Στο περιθώριο της Συνόδου για την Πυρηνική Ασφάλεια στη Χάγη, οι Υπουργοί Εξωτερικών Ρωσίας και Ουκρανίας είχαν την πρώτη υψηλού επίπεδου διπλωματική επαφή των δύο χωρών από την έναρξη της κρίσης. Θα απαιτήσω να μην κλιμακωθεί η κατάσταση στην Ουκρανία. Την ίδια ώρα όμως θα εκφράσω την προθυμία και την ετοιμότητά μας να ξεκινήσουμε διάλογο με τη Ρωσία, είχε προαναγγείλει ο επικεφαλής της Ουκρανικής Διπλωματίας, Αντρέι Ντεστίτσια. Ο απεσταλμένος του Euronews James Franey κάλεσε τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών να σχολιάσει τον ισχυρισμό ορισμένων πως η Κρυμαία βαδίζει στο ίδιο μονοπάτι με το Κωσυφοπαίδιο. Σε όσους συγκρίνουν την Κρυμαία με το Κόσοβο, προτείνω να σκεφτούν το εξής. Χύθηκε πολύ αίμα πριν την αναγνώριση της ανεξαρτησίας του Κωσόβου. Και ρωτώ, πρέπει να χυθεί αίμα και στην Κρυμαία, ώστε να συμφωνήσουν όλοι πως ο λαός της έχει το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού, διερωτήθηκε ο Σεργέι Λαυρόφ. Πίσω στη Μόσχα, σε ειδική τελετή στην Άνω Βουλή, οι σημαίες της Κρυμαίας και της Σεβαστούπολης αναρτήθηκαν ανάμεσα στις σημαίες των υπολείπων περιφερειών της Ρωσικής Ομοσπονδίας.